όλες οι άλλες οι λεγόμενες θρησκείες απορρίπτουν τη θεότητα του Χριστού και λένε ένα Θεό πιστεύουν. Και αυτό μπορεί να το λένε και οι χριστιανοί μας. Ότι ναι, πιστεύω σε μια ανώτερη δύναμη. Πόσες φορές το ακούω έτσι από χριστιανούς. Ναι, οι Μωαμεθανοί λένε Αλλάχ, δείχνουν πάνω το χέρι με τον Μωάμεθ εκεί προφήτη. Αυτό, άμα πιστέψεις τον προφήτη και τον Αλλάχ, ο οποίος είναι άγνωστος, είσαι εντάξει, δικός τους. Με εμάς δεν γίνεται αυτό. Σε εμάς αποκαλύφθηκε ο ίδιος ο Θεός και μας έδειξε ποιος είναι ο Θεός. Περπάτησε ο Θεός με τον άνθρωπο εδώ. Εμείς το γνωρίσαμε. Δεν ακούσαμε. Το γνωρίσαμε. Έχουμε ανθρώπους, τους Αποστόλους, που τον ζήσανε 3 χρόνια μαζί. 3 ολόκληρα χρόνια. Και μας άφησε παρακαταθήκη. Γιατί το πρότυπο το δικό μας είναι ο Χριστός. Ο Θεός ο δικός μας είναι ο Χριστός. Είναι η Αγία Τριάδα, ένα πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Είναι ο Χριστός. Όπου όμως ο Χριστός εκεί είναι και τα δύο άλλα πρόσωπα. Δεν είναι χώρια, είναι ενωμένα. Όπου ο Πατέρας εκεί ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο. Όπου το Πνεύμα το Άγιο εκεί ο Υιός και ο Πατέρας. Έτσι. Σε ένα Θεό με 3 πρόσωπα. Αυτό βέβαια δεν χωράει στη λογική του ανθρώπου. Δεν είναι λογικό. Αυτό είναι υπέρλογο. Γι' αυτό και κάποια φορά όταν ήθελε ο Άγιος Αυγουστίνος να το περάσει από τη λογική του, γιατί ήταν πολύ μορφωμένος. Έλεγε, μα πώς είναι δυνατό τα 3 να είναι 1, το 1 να είναι 3. Χωράει στο μυαλό του ανθρώπου. Και κάποια φορά έτσι λέει που περπατούσε και στην ακρογιαλιά σκεφτικός για να λύσει αυτό το άλυτο, βρήκε λέει ένα παιδάκι εκεί που είχε ανοίξει μια τρυπούλα στην άμμο και είχε ένα κουβαδάκι, έπαιρνε από τη θάλασσα νερό και το ρίχνε στην τρύπα εκεί με το κουβαδάκι. Σταμάτησε μπροστά του ο Άγιος και του λέει, τι κάνεις εσύ εδώ? Να, του λέει, προσπαθώ λέει, τη θάλασσα να τη βάλω εδώ μέσα στην τρύπα. Μα λέει, είναι δυνατόν λέει, η θάλασσα να χωράει εδώ μέσα στην τρύπα? Λέει, τότε πώς είναι δυνατό η θεότητα να χωρέσει το μυαλό σου? Και εξαφανίστηκε. Για να το διδάξει ότι δεν είναι αυτά λογικά πράγματα, ότι είναι φιλοσοφίες και μπορείς να τα ερμηνεύσεις με τη λογική σου. Εδώ θέλει πίστη. Η πίστη είναι αυτή που μπορεί να σε πάει πιο πάνω. Βέβαια οι Άγιοι έχουν και άλλα παραδείγματα, μικρά παραδείγματα, φυσικά παραδείγματα, για λίγο έτσι να μπορέσει ο άνθρωπος να καταλάβει τι σημαίνει Αγία Τριάδα, τι σημαίνει ένας Θεός 3 πρόσωπα. Ας σας πω ένα παράδειγμα, το οποίο πόρο απέχει, αλλά μπορεί να το καταλάβουμε λίγο. Μου λέτε, ο ήλιος δεν είναι ένας? Ένας είναι. Δεν έχει 3 ιδιότητες. Έχει το φως, έχει τη θέρμανση. Δεν έχει. Ο κύκλος ένα. Η πηγή θα λέγαμε. Το φως άλλο. Η θέρμανση άλλο. 3. Δεν έχουμε 3 ήλιους. Έχουμε 1. Αυτό για λίγο να μπορέσουμε να το καταλάβουμε. Να συνδεθούμε λίγο.